Γιατί αλλάζει κάποιος το όνομά του όταν γίνεται μοναχός? Του Αγίου Νεκταρίου. Στους οσιότατους μοναχούς που υπόσχονται να ζουν ενάρτη ζωή, επικράτησε η αλλαγή του ονόματός τους. Αυτό γίνεται για δύο σπουδαιότατους λόγους. Πρώτος λόγος είναι η απάρνηση ολοκληρωτικά της προηγούμενης ζωής τους και η συνεχής ενθύμηση της μεταβολής της. Και δεύτερον, για να έχουμε παράδειγμα τον Άγιο στην πορεία της ζωής μας, του οποίου φέρουμε το όνομα. Η αλλαγή του ονόματος μας βοηθά να ξεχνούμε το παρελθόν και συνεχώς υπενθυμίζει τη μεταβολή που έγινε σε αυτόν που άλλαξε τον τρόπο ζωής του και τις ανηλυμένες υποχρεώσεις που οφείλει να εκπληρώσει με πολλή αγάπη και προθυμία. Το όνομα είναι πολύ συνδεδεμένο με το πρόσωπο, ώστε να μην μπορούμε να ξεχωρίσουμε την προσωπικότητά μας από αυτό. Γι' αυτό και η ενθύμηση του ενός φέρνει στη μνήμη το άλλο και η αναφορά στο ένα γίνεται ταυτόχρονα και προς το άλλο. Εφόσον έχουμε το παλιό όνομα, υπάρχει ανυπόσπαστη μνήμη του παλιού ανθρώπου. Αντίθετα, όταν ακούμε το νέο όνομα, υπάρχει μνήμη του νέου ανθρώπου. Επικράτησε να γίνεται η αλλαγή του ονόματος για την ηθική δύναμη που έχει. Η αλλαγή όμως χάνει τη δύναμή της όταν η θέλησή μας αδρανεί να εκτελεί και να εφαρμόζει τις υποσχέσεις που υπενθυμίζει το νέο όνομα στους μοναχούς. Αυτό δεν συμβαίνει, διότι ζει μέσα τους ο παλιός άνθρωπος και αγαπούν περισσότερο αυτόν από τον νέο. Γι' αυτό και αδιαφορούν στις συνεχείς υπομνήσεις που γίνονται σε αυτούς όταν τους καλούν με το νέο όνομα. Η αδιαφορία αυτή προς τις υποχρεώσεις, τις οποίες ενθυμίζουν στους μοναχούς το όνομα, μαρτυρεί την ύπαρξη ενός άλλου κακού, την αθέτηση της φωνής συνειδήσεως. Διότι σε κάθε αθέτηση του καθήκοντος της νέας ζωής, που υπενθυμίζει πάντοτε το νέο όνομα, η συνείδηση επαναστατεί και διαμαρτύρεται, αλλά δεν εισακούεται, διότι κυριαρχεί ο παλιός άνθρωπος, ο οποίος περιφρονεί τις αξιώσεις του νέου ανθρώπου, που εκφράζονται από τη φωνή της συνειδήσεως. Η περιφρόνηση αυτή φτάνει μέχρι τέτοιο σημείο, ώστε και να αποδοκιμάζει τη φωνή της συνειδήσεως, ότι αξιώνει ανόητα και παράλογα, και στο τέλος της επιβάλλει τη σιωπή. Η κατάσταση αυτή μοιάζει με την πόρωση της συνειδήσεως. Ο δε μοναχός που περιφρόνησε τη φωνή για την τήρηση των υποχρεώσεών του, αυτός έπαθε ότι υποφέρουν όσοι έχουν πόρωση συνειδήσεως, και αλίμονος αυτόν. Αυτός θα κατακριθεί, διότι δεν έζησε κατά Θεόν, και έβαλε το εγώ του και τη δική του γνώση πάνω από τη γνώση των οσίων πατέρων, και διότι δεν έκανε καλή προσφορά. Πρόσφεραν στο Θεό θυσίες οι αδελφοί Κάιν και Άβελ, αλλά ο Κάιν δεν έκανε καλή προσφορά και αποδοκιμάστηκε από το Θεό. Πρόσφερε ο Ουζίας θυμία μας στο Θεό, με χρυσό θυμιατήριο, αλλά κατακρίθηκε γιατί δεν έκανε καλή προσφορά. Και ο Σαούλ πρόσφερε θυσίες στο Θεό, αλλά κατακρίθηκε και αποδοκιμάστηκε αυτός και ο οίκος του, γιατί δεν έκανε καλή προσφορά. Πρόσφεραν και οι Ιουδαίοι θυσίες, αλλά ο Θεός τους αποδοκίμασε και έλεγε: «Μισή αυτά η ψυχή μου», ώστε δεν είναι αρκετό για να βαρεστήσει κάποιος στο Θεό να προσφέρει μόνο θυσίες, δώρα και προσευχές, αλλά να κάνει καλή προσφορά, δηλαδή να έχει συναίσθηση της ατελείας και της αναξιότητάς του. Αλλά για να υπάρχει τέτοια συναίσθηση, απαιτείται τέλεια αυταπάρνηση και υποταγή στις εντολές του Θεού, και ταπείνωση και διάλειπτη πνευματική εργασία. Εάν λοιπόν μόνο έτσι προσφέρουμε επάξια θυσία στο Θεό, πρώτη δε και μεγίστη θυσία του προσφέρουμε την καρδιά μας. Πώς η θυσία και η προσφορά μας θα γίνουν ευπρόσδεκτες στο Θεό, όταν δεν είμαστε άξιοι να προσφέρουμε θυσία ευάρεστη, και ούτε τα προσφερόμενα είναι άξια ως προσφορά για το Θεό. Γι' αυτό, μην επαναπαυόμαστε στις δεήσεις και προσφορές μας. Εάν προηγουμένως δεν φροντίσουμε πολύ επιμέλεια να κάνουμε τους εαυτούς μας άξιους πιστούς και τις θυσίες μας ευπρόσδεκτες στο Θεό. Γι' αυτό βρίσκονται σε μεγάλη πλάνη όσοι νομίζουν ότι κάθε λατρεία και θυσία είναι ευάρεστη στο Θεό. Λατρεία ευάρεστη και θυσία ευπρόσδεκτη στο Θεό είναι πνεύμα συντετριμμένο και καρδία συντετριμμένη, και όχι πνεύμα υπερήφανο και αλαζονικό και καρδία άτεκτη και παθής. Αυτά λοιπόν επιζητεί η αλλαγή του ονόματός μας κατά πρώτο λόγο. Κατά δε το δεύτερο λόγο, επιζητεί την υποχρέωση να έχει υπόδειγμα αρετής και τελειότητας, το βίο και το πολίτευμα του Αγίου, του οποίου το όνομα φέρουμε. Και σε όλη μας τη ζωή να αγωνιζόμαστε για να γίνουμε τέλειοι, ακολουθώντας το παράδειγμά του. Το υπόδειγμα της αρετής του Αγίου ενισχύει πάρα πολύ τον αγωνιζόμενο. Από αυτό διδάσκεται να ταπεινώνεται, ακόμα και αν κατάγεται από βασιλική οικογένεια. Μαθαίνει να υπομένει, και αν τα δεινά είναι αφόρητα, μαθαίνει να αγαπά και αυτούς που τον μισούν. Μαθαίνει να τιμά και αυτούς που τον προσβάλλουν. Μαθαίνει να ζει υπέρ των αδελφών και να αποθνίσκει υπέρ του νόμου του Θεού και των θείων εντολών του. Μαθαίνει να αγαπά την έσχατη θέση και να χαίρεται στην αφάνεια. Και τι δεν μαθαίνει? Αν απαριθμίσω ένα-ένα όσα μαθαίνουμε από το υπόδειγμα των Αγίων, δεν θα φτάσει ούτε ο χρόνος,
ούτε το χαρτί για να το αναφέρω. Από το βιβλίο του Αγίου Νεκτάριου, 35 ποιμαντικές επιστολές,